4 διαφορετικές μπούκλες με μία μόνο μασιά. Παίρνω τη μασιά και προτιμώ πάντα να είναι τη Simogen, γιατί έχω καλύτερη προστασία στην τρίχα και ξεκινάω. Έχω χωρίσει το τμήμα που θέλω να πάρω και με κατεύθυνση προς τα πίσω γυρίζω τη μασιά μου. Τη γυρίζω και το μόνο που έχω να κάνω είναι να την αφήσω. Αυτό είναι και το αποτέλεσμα από την πρώτη μπούκλα. Πάμε λοιπόν στη δεύτερη. Ξεχωρίζω πάλι το τμήμα που θέλω να δουλέψω και με 90 μοίρες θα γυρίσω και θα δουλέψω τη μασιά μου. Μία προς τα μέσα και μία προς τα έξω. Και αυτό θα κάνω κατά μήκος στη συνέχεια. Μία προς τα μέσα και μία προς τα έξω. Το αποτέλεσμα που θα πάρω είναι αυτό. Πάμε στην τρίτη. Παίρνω το τμήμα που θέλω να δουλέψω και με περιστροφή εσωτερική δίνω έναν ολόκληρο κύκλο και το βγάζω. Το αποτέλεσμα που θα πάρω είναι αυτό. Και η τέταρτη μπούκλα που θα κάνω είναι: παίρνω λοιπόν το τμήμα που θέλω να δουλέψω και ξεκινάω να κάνω την μασιά μου δουλεύοντάς της με τη φορά που